Ακούς το δρόμο από κάποιους. Ποιος είναι αυτός ο Άλεξ που την έχει δει κάποιος? Αλήθεια δεν ξέρω πως θα πρέπει να αντιδράσω. Ξέρω όμως ότι γράφω για να ξεσπάσω. Οπότε για να μάθετε ποιος είμαι γράφω, που κανονικά θα έπρεπε να σας γράψω. Αλλά δεν πειράζει χαλάλι, έτσι κι αλλιώς δεν στεγνώνει το μελάνι. Γι' αυτό θέλω να σας πω κάτι. Γεννήθηκα στη Θεσσαλονίκη που μέχρι σήμερα έχει μείνει με τη φρίκη. Οι γονείς μου ήθελαν να βρουν μια λύση, μήπως και ξεφύγουμε από αυτό το πλανήτη. Δεν γινόταν φίλε μου όμως, έπρεπε να καθίσουμε για να τη βγάλουμε πέρα. Έτσι περνούσε η μέρα, για να μην ξεφύγω σε άλλα πράγματα. Έπρεπε να πάω σχολείο να μάθω γράμματα. Όλοι μου λέγανε ότι ο κόσμος δεν κάνει θαύματα, γι' αυτό με βλέπανε με βουρκωμένα μάτια. Ήμουν από παιδί ευαίσθητος με τρέλα, κάποιες φορές το ήξερα ότι θα με πάει γαμιώντας η μέρα. Δεν έπεφτα όμως φίλε, δεν παρίστανα κανένα, ώσπου μια μέρα οι γονείς μου είπαν ότι θα μετακομίσουμε και θα είμαστε γάματα. Όμως εγώ σκεφτόμουν άλλα πράγματα. Τέλος πάντων φίλε, για να μην σε καθυστερώ, νόμιζα ότι θα ήθελα πραγματικά ένα γιατρό. Στη συνέχεια άλλαξε ευτυχώς το σκεπτικό. Πήγα γυμνάσιο, άλλο κι αυτό, πλέον δεν σήκωνα τίποτα. Όποιος με μιλούσε θα μας χώριζαν τα σίδερα. Δεν γινότανε τίποτα έτσι όπως πραγματικά τα ήθελα. Νόμιζα πως όλος ο κόσμος ήταν απέναντί μου σίγουρα. Πήγα λύκειο, εκεί άλλαξαν οι λέξεις. Με κοιτούσαν οι περαστικοί και λέγανε εντάξει, αυτός ο νεαρός θα αντέξει. Νόμιζα πως έχω ζωές έξι. Από αυτόν τον εφιάλτη κάποια θα με ξεμπλέξει. Εκεί τα έπαθα όλα, είχε ένα κορμί σεξι. Γνωριστήκαμε, κατάλαβα ότι μαζί μου αυτή ήθελε να μπλέξει. Ο πατέρας μου έλεγε χαλαρά την μπάλα μ' αυτήν. Δεν ξέρεις πως θα σου φερθεί. Θυμάμαι που τον έλεγα δεν είναι καμιά χαζή. Όμως δεν ξέρεις πως θα σου τα φέρει η ζωή. Αυτό είναι το δικό μου το μήνυμα, γι' αυτό χαραμάω τόσο χαρτί. Μην κρίνεις έναν άνθρωπο μόνο από τη μία όψη. Και επιτέλους σταμάτα να κάνεις τον καραγιόζη. Αυτά με αγάπη από εμένα. Στο μέλλον ο Άλεξ θα είναι το πρώτο θέμα.